Σήμερα θα μιλήσουμε για τους άσχετους Κύπριους gamers YouTuber. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους άσχετους Cyprus YouTuber gamers Κύπριους ρε, όχι άσχετους, όχι που άλλες χώρες που κάνουν στην Κύπρο gaming βίντεο κυπριακό. Επειδή έχει πολλοί μαλάκες hackers και λέμε ότι είμαι άσχετος, βέβαια οι άσχετοι είναι ήδη νούμερο 1. Άμα λαλούσει ρε είμαι πιο καλύτερος, είμαι πολλά πιο καλύτερος να παίζω gameplay ρε, μαλακίες του, επειδή άμα ήταν καλύτερη μου εναντίασε έναν gaming κανάλι στο YouTube, να λέει καμπάση «Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ταραλάν, θα παίξουμε το τάδε παιχνίδι και τι άλλο, δεν ξέρω». Όμως σε μαλακίες, είναι άσχετοι, πολλά πιο άσχετοι που λόγω μου, πολλά πιο μαλακίες που λόγω μου, επειδή, να σας πω το γιατί, επειδή είναι βλάκες. Και λέω, είμαι καλύτερος στο gaming. Και επειδή είναι πολλά άσχετοι τούτοι οι hackers, πείτε τους πως είναι μαλάκες. Οι hackers είναι πολύ μαλάκες. Να σας το πω γιατί. Επειδή λαούσει του κάθε κοπελού που είναι άσχετος και βλάκας, του γράφω γαμώ η μάνα σου. Και επειδή είναι πολλά μαλάκες, δεν ξέρεις το κοπελού που κάνει gaming βίντεο να μπορεί να είναι η μάνα του πεθαμένη ή να είναι σε όρθιος. Κάτσε πίσω. Δεν ξέρω αν μείνεις και σε ίδρυμα όπως εγώ που μείνω ίδρυμα. Άμα δεν ξέρετε τι είναι το ίδρυμα, είναι όπως το ορφανοτροφείο μας είναι ορφανοτροφείο. Και βρίζουμε στη χώρα για οικονομικό λόγο που είμαι. Και άλλο προσωπικό. Όμως έχει άλλα κοπέλους και να είναι σε ίδρυμα τούτα επειδή μπορεί να πεθάνει οι γονείς του ή δεν μπορεί να μείνουν επειδή κακοποίησαν τους ή βιάσαν τους ότι σκεφτείς ρε πέλε μου και μπορεί να σταθούν άσχημα και γράφω του μέσα στο άσκο ρε είσαι όρφανος ρε, ξέρεις σε πολλά μεγάλα γένεια ρε. Με πειράζει ρε μάλακα τώρα. Και επειδή είσαι τόσο βλάκας ρωτάς το σε chat ρε είσαι όρφανος, σαν εμένα που με ρωτήσασαι. Κι εγώ δεν είμαι. Και επειδή ευλάκες οι hackers, να με ξαγράψουν σε κοπελούθια 10 χρόνια ή πιο μητσί, πιο μυαλί που κάνουν μουσική του κάθε άκρη στο και please του hackers, μην γράφετε στα κοπελούθια γάμω η μάνα σου. Επειδή δεν ξέρεις, ούτε να του λαλείς ρε να πάθεις καυκίνο ρε. Επειδή είναι πολλά κρίμα ρε πελέ μου. Δεν ξέρεις πως να σταθεί το κοπελούι. Μπορεί να πάει να κλάψει το κοπελούι και να λέει είμαι όρφανος. Παιδιά, δεν το κάνω ειρωνευτικά. Δεν μου φτιάχνει, γι' αυτό κάνω το. Μπορεί να σταθεί άσχημα το κοπελούι, μην το γράφετε μαλακή, σοβαρά ρε. Εγώ εντά συνήθισα μου γράφω οι μαλακές. Έτσι όμως είναι κρίμα το κοπελούι να... Όσοι που με ρωτάτε σε comment αν είμαι Κυπρέος, είμαι στα 100% Κυπρέος. Ούλε η ράτσα μου είναι Κυπρέα. Επειδή έχω πρόβλημα με την προφορά μου, γι' αυτό μιλάω έτσι. Η άσχετη gamer Κύπρη έχει πολλούς. Και Ελλάδα. Να σας δείξω και 3 βίντεο τώρα. Ο ένας που κοπαρέσκει το Ηλία, το YouTuber, το Rain Gaming κάτι έτσι. Δεν μπορώ να... Sorry, όμως δεν ξέρω πολλά αγγλικά και δυσκολεύομαι να διαβάσω. Καταλάβετε ποιος, να σας ρωτήσω. Όσοι το ξέρω, ένας Μιτσέκο έπαρε το όνομα του και άλλα πράγματα. Έκαμε ένα βίντεο με μέρη, τα hack και κάτι άλλο αστείωμε. Ένα να δείξει το βίντεο και το τρώγω αν είναι πολίτες και μου το μέλη. Όμως το τούτο... Γιατί πούστες! Όμως ο Μιτσής δεν ήξερε γιατί το κάνει. Πριν μπορεί να αισθάνεται άσχημα, να μην έχει φίλους, να μην έχει παρέα. Κατάλαβες πέλε μου. Δεν το όχι μόνο κυριολεκτικά το λέω. Μην γράφετε είσαι μαλάκας και έτσι ρε.
και αξίζει να δεις το βίντεο. Έχουμε το γνωστό μας μέλι. Ωραία, το μελάκι. Το βλέπετε εδώ. Μέλι. Μέλι Αττική. Το καλό το μέλι. Δεν παίρνω μέλι. Ένα μέλι. Μέλι. Το μέλι. Πρέπει να βάλω ένα άλλο βίντεο. Hello guys. Βαλό καταξύ. Επειδή τόσο μητσί μιλά σιγά και πολλά το λαιμό του και βέβαια είναι άσχετος. Sorry που σου το λέω, όμως είσαι άσχετος. Μιλά σιγά και να ακούετε. Ρε, οι άλλοι YouTuber βάζουν και μικρόφωνο, γι' αυτό ακούετε την φωνή τους. Και λάω τους έχει πολλά αρνητικά comments και ο άλλος ο Μιτσής. Να σας δείξω κι άλλα βίντεο, σοβαρά. Όμως μην του γράφε μαλάκες πάθε καρκίνο έτσι, σοβαρά. Είπε πολλά άσχημα. Άμα είσαι καλά κολόπεδο, μην γράψεις σε κανένα άσχετου ρε είσαι μαλάκας έτσι, να του γράψεις ρε είσαι ασχετός ρε, να πεις ρε φίλε sorry όμως δεν μου άρεσε επειδή είσαι πολλά ασχετός και έτσι και δεν μου άρεσε, δεν θέλω να βλέπω βίντεο και το βίντεο σου δεν μου άρεσε και έτσι λέγα. Βασικά πάνε, πες του ρε φίλε δεν μου άρεσε το βίντεο επειδή κοιτάτε λόγω να το πεις στα comment να πεις ότι είσαι να πεις ότι σου αρέσει η Coca-Cola. Όλοι οι haters είναι μαλάκες. Όχι όλους. Όσοι βρίζουν μόνο. Και με ενδιαφέρει οι haters. Τους που κάνουν δισάν like στα βίντεο μου, sorry που το λέω λάθος, είμαι δυσκολεύομαι στα βίντεο και κάπως σας είπα. Πρέπει να είναι 5-6 κολόπεδα που με ξέρουν να ξέρω προσωπικά και επειδή έφτασα σε αυτό το σημείο σχεδόν σε 200 εγγραφές να ζηλεύει με. Και γι' αυτό κάνω το επειδή η περηφάνεια του το πω. Πώς να το πω. Να πω ότι εντάξει καταλαβαίνω το. Επειδή και εγώ έτσι αισθάνομαι κάπου επάγια. Πρέπει να κρύψω. Επειδή είναι τυχερός ρε, έχει 30.000, 50.000 εγγραφές και κάνει gaming video. Παράδειγμα λέω. Διότι θέλω και εγώ να κάνω. Αν έφτασε τούτος στις τόσες εγγραφές, μπορώ να φτάσω και εγώ σε αυτές τις εγγραφές. Είναι δύσκολο. Πρέπει να το προσπαθήσεις και να δεις ότι πηγαίνει καλά το κανάλι σου ή κάτι άλλο θέλεις. Παράδειγμα, δεν είναι μόνο για gaming κανάλι για gaming που λέω τώρα. Λέω και άλλα θέμα, μπάλα και έτσι. Να το δεις, να προσπαθήσεις και αν τα τόσο υπάρχει τόσο, σημαίνει ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Πάνε δοκίμαστο και ό,τι μαλάκας haters που το λέει σου ή στο ask ή αν έχεις ask πρώτα ή comment στο YouTube όχι μόνο και βλάκες βασικά που λένε ρε είσαι άσχετος ρε μην το κάνεις πελάρα του δηλαδή σου μην το κάνεις και θα καταφέρεις ρε. Όμως σίγουρα να τα καταφέρεις αν μάχεις την πίστη σου και αν μην αντιφυστήσεις. Sorry που δυσκολεύκομαι να μιλώ ελληνικά επειδή συνήθως στη ζωή μου εκεί πράγμα που μιλούσα. Αντιφυστήσεις ότι δεν είσαι καλός, το όνειρο σου να πάει. Και ότι κοιμάσαι το. Και ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο επειδή τούτο είναι το πιο σοβαρό μου βίντεο που το λέω από την καρδιά μου και αισθάνομαι το τούτο πράγμα και αυτό λέω σας. Bye και αν σας άρεσε το βίντεο κάνετε ένα like
ένα subscribe, ένα comment αν σας αρέσει πολλά και ένα, πώς λένε, share, κοινοποίηση στο Facebook που θέλετε να κοινοποιήσετε το και πείτε και τους φίλους σας για αυτό το βίντεο και ελπίζω να σας αρέσει και να τους αρέσει και τους φίλους σας και bye!